Έρευνα τώρα της καθηγήτριας της κυρίας Νίκης Ευελπίδου του Τμήματος Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος του ΕΚΠΑ εστίασε στα επικείμενα φαινόμενα διάβρωσης και πλημμύρας ως αποτέλεσμα των καταστροφικών πυρκαγιών του Αυγούστου του 2021, κρούοντας μεταξύ άλλων τον κόδωνα του κινδύνου και σε περιοχές της Ηλίας όπως την αρχαία Ολυμπία. Είναι κοντά μας η κυρία καθηγήτρια και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η κυρία Νίκη Ευελπίδου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σε εσάς. Για να δούμε λοιπόν μαζί αυτά τα στοιχεία τα οποία εσείς δημοσιεύσατε μέσα από την έρευνά σας, τα οποία ουσιαστικά δείχνουν ποιες περιοχές μπορεί να ζήσουν αυτό το φαινόμενο που ζει τώρα η Θεσσαλία. Αυτή την περιβαλλοντολογική καταστροφή, η οποία πλήττει και τις περιοχές που ουσιαστικά δέχθηκαν μεγάλο όγκο νερού τις προηγούμενες ημέρες από την κακοκαιρία Ντάνιελ. Μία από αυτές εσείς θίγετε και την περιοχή της αρχαίας Ολυμπίας, που το 2021 ουσιαστικά είχε ένα τεράστιο πύρινο μέτωπο καλύψει την περιοχή. Αυτή η καταστροφή μπορεί να είναι και μοιραία, να πούμε. Για πάμε να τα δούμε όλα όμως με τη σειρά. Να πούμε τώρα ότι στις καταστροφές, στις πυρκαγιές του 2021 έρχονται να προσθεθούν και οι πυρκαγιές οι φετινές, δυστυχώς. Και σε όλα αυτά θα πρέπει να προσθεθούν και όλα αυτά τα καταστροφικά φαινόμενα που έγιναν τα προηγούμενα χρόνια και στα οποία δεν έχει ανακάμψει ακόμα η περιοχή, ενώ οι δασικές εκτάσεις κτλ. Γιατί μας ενδιαφέρουν όμως τόσο πολύ οι δασικές εκτάσεις? Το όλο στίχημα στις πλημμύρες είναι η καθυστέρηση της επιφανειακής απορροής. Δηλαδή το νερό της βροχής θα πρέπει να ρέει επιφανειακά όσο πιο αργά γίνεται, έτσι ώστε να προλάβουμε να κατεισδύσει το νερό στο εσωτερικό της γης. Όταν θα γίνει αυτό θα εμπλουτίσει τους υδροφόρους ορίζοντες, το οποίο είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα, με την έννοια ότι ζούμε σε μια χώρα που το νερό σε πολλές περιοχές της χώρας μας δεν περισσεύει. Είναι πολύ σημαντικό να το κρατάμε στις υπόγειες αποθήκες μας. Έτσι λοιπόν, όταν το νερό απορρέει επιφανειακά, χωρίς τίποτα να το συγκρατεί, όπως θα έκαναν τα δάση με τις φυλλωσιές τους, με το ριζικό του σύστημα, με τους κορμούς, με τα φύλλα των δέντρων που είναι πεσμένα στο έδαφος, τότε όλο αυτό το νερό θα απορρέει επιφανειακά, όχι μόνο νερό, αλλά νερό μαζί με χώματα, με λάσπη, με πέτρες, οτιδήποτε βρίσκει στο διάβατο θα μπορεί να το παρασέρνει στην ροή του και να προκαλεί πλημμύρες, και όχι μόνο πλημμύρες με νερό, αλλά πλημμύρες μαζί με υλικά, τα οποία είναι ακόμα πιο δύσκολη κατάσταση για να αντιμετωπιστεί, γιατί καταλαβαίνουμε ότι αλλάζει και ο όγκος που θα πρέπει να περάσει μέσα από τις διατομές που έχουμε. Και ήδη μιλάμε για μια νέα πραγματικότητα την οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε σαν πολίτες, σαν χώρα, σαν κοινωνία. Οι νέες συνθήκες μιλούν για έντονες βροχοπτώσεις. Αυτό τι σημαίνει? Μεγάλες ποσότητες βροχής σε μικρό χρονικό διάστημα. Άρα λοιπόν, αν δεν έχουμε τίποτα να συγκρατήσει αυτό το νερό, θα έχουμε να αντιμετωπίζουμε πλημμύρες σαν αυτές που είδαμε αυτές τις ημέρες, σαν αυτές που είδαμε και παλαιότερα με τον Ιαννό. Και δεν μιλάμε μόνο για πολύ ακραίες καταστάσεις σαν αυτές που ανέφερα τώρα, αλλά και σε πολύ λιγότερο ακραίες καταστάσεις θα έχουμε αντίστοιχα προβλήματα. Είναι πολλές. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω κάτι, συγγνώμη που σας διακόπτω, και έχετε και μια πολύ ωραία ροή λόγου για να καταλαβαίνει και ο κόσμος τι συμβαίνει. Αλλά ήθελα να ρωτήσω, επειδή κάναμε χθες κάποιες συνδέσεις με εθελοντές και μας έλεγαν ότι τα νερά δεν ξέρουν από πού πρέπει να φύγουν και αν μπορούν να φύγουν. Αλλά το μόνο που συμβαίνει είναι να κατεβαίνουν προς τη Λάρισα. Δεν υπάρχει κάποιο σχεδιασμός? Εσείς, δηλαδή, και ως καθηγήτρια γεωλογίας, αν μπορείτε να μας το εξηγήσετε αυτό, πώς μπορούν να απορροφηθούν αυτά τα νερά, πώς μπορούν να φύγουν αυτά τα νερά από τις περιοχές αυτές? Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα, γιατί λίγο να εξηγήσουμε και στον κόσμο που μας ακούει, το νερό πάντα θα κινείται προς τα χαμηλά. Αυτός είναι ο δρόμος του και ακόμα και αν εμείς έχουμε κλείσει το δρόμο του, το νερό θα τον ξαναβρει το δρόμο. Εδώ είναι και τροφή για σκέψη για όλα αυτά που κάνουμε εμείς, που πάμε και μπαζώνουμε ρέματα κτλ. Θα πρέπει να έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι το νερό θα ξαναβρει το δρόμο του.
Τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, ο όγκος του νερού που έχει πέσει είναι πάρα πολύ μεγάλος. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι το έδαφος απορρόφησε όσο μπορούσε και έχουμε φτάσει σε μια κατάσταση κορεσμού που είναι πολύ δύσκολο πια να απορροφήσει άλλο νερό και να κατεισδύσει όπως θα θέλαμε. Το νερό θέλουμε να κατεισδύσει, όχι μόνο για να μην έχουμε όλες αυτές τις πλημμυρικές εκτάσεις, αλλά όπως είπα, για να κρατήσουμε το νερό και να μην το χάσουμε στη θάλασσα, για παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θα πρέπει να περιμένουμε υπομονή, δύναμη σε όλους τους ανθρώπους που είναι εκεί και τροφή για σκέψη. Επίσης, οι παροχές που έχουμε στα δίκτυα, τα ήδη υπάρχοντα δίκτυα, εάν επαρκούν σε σχέση με τη νέα πραγματικότητα, με τη νέα ποσότητα ατμοσφαιρικών κατακρημνισμάτων που αναμένουμε, ή τουλάχιστον τα νέα έργα που γίνονται θα πρέπει να λαμβάνουν υπόψη τους αυτά τα νέα στοιχεία. Είναι πολλά τα στοιχεία, τα νέα στοιχεία, όπως λέτε κι εσείς. Η έρευνα αυτή, να πούμε ότι έχει δημοσιοποιηθεί και τα στοιχεία της. Μπορεί να τη δει ο κόσμος, να καταλάβει τι ακριβώς εσείς θέλετε να εξηγήσετε στον κόσμο αυτόν που μας παρακολουθεί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε τι επιπτώσεις μπορεί να έχουν στο περιβάλλον όλα αυτά που κάνουμε εμείς οι ίδιοι και προκαλούμε στο περιβάλλον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Να είστε καλά. Και για όλες τις πληροφορίες. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Εμείς θα συνδεθούμε.